Κοιτάξτε, απαλά. Με την κοιλιά σπρώχνω το δέρμα προς τα πίσω. Εδώ. Με αυτό το δάχτυλο ανοίγω, τραβάω τις πλευρικές πτυχές, ανοίγω και καθαρίζω. Να το. Σκουπίζουμε. Πάμε να αλλάξουμε στροφές και πάμε να κάνουμε το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Προσέξτε, η μητούλα πρέπει να κοιτάει προς δεξιά, να μην τραυματίσουμε δέρμα. Μπράβο. Κοιτάξτε εδώ. Να το. Και με την κυλίτσα. Μπράβο. Γιατί έχει πάρα πολύ. Καταρχάς είναι σκληρή επιδερμίδα. Το υπονύχιο, το βλέπετε πόσο είναι έντονο. Άρα θέλει πολύ καλό καθάρισμα. Πολύ καλό άνοιγμα για να μπορούμε να κόψουμε μετά τη... Μπράβο, τα υπονύχια. Να το, εδώ. Θέλει πολύ δουλίτσα εδώ. Σκουπίζω. Τραβάω. Πολύ προσεκτικά. Δεν λιμάρω νύχι. Πάμε από την άλλη πλευρά. Εδώ είχαμε... Μπράβο. Προσεκτικά. Βλέπω. Έχουμε πληγή εδώ. Σας πόνισα? Όχι, όχι. Δεν σας πονάει. Μπράβο. Εδώ. Ταλαιπωρημένα νυχάκια λίγο. Λοιπόν, και μετά, ακριβώς, τι θα κάνω. Μπράβο. Θα ξεκινήσω. Δώσ' μου λίγο τα εργαλεία. Μπράβο. Πάμε να κόψουμε το υπονύχιο. Ξανά, με το πουσεράκι, μπαίνω κάτω από το υπονύχιο και κοιτάω αν έχει κάτι από κάτω. Αν έχω πτυρίγιο. Να το. Κοιτάξτε πόσο μπαίνει εύκολο εργαλείο. Δεν πονάει, κυρία, σας πόνισε καθόλου? Όχι, καθόλου. Τίποτα. Εντάξει. Πολύ προσεκτικά κάνουμε. Λοιπόν, και πάμε να κόψουμε το υπονύχιο.